Στην Αθήνα πραγματοποιήθηκε το συνέδριο των εργαζομένων στα δημόσια νοσοκομεία. Εκεί καταγράφηκαν τα προβλήματα, τα οποία γίνονται ολοένα και περισσότερα. Στο νοσοκομείο του Άργους έχουν να πληρωθούν τις νυχτερινές βάρδιες εδώ και 6 μήνες. Γι' αυτό το λόγο διοργανώνουν την τρίτη γενική συνέλευση με στόχο να προχωρήσουν σε κινητοποιήσεις. 7, 8 και 9 Οκτώβρη πραγματοποιήθηκε το συνέδριο της Ομοσπονδίας μας, ένα εκλογοαπολογιστικό συνέδριο, στο οποίο συμμετείχαμε τρεις εργαζόμενοι από το νοσοκομείο του Άργους, εγώ, ο συνάδελφος ο Γιώργος ο Μάγουλας και η συναδέλφισσα η Μαρία Ιδρούλια. Συμμετείχαν από όλα τα νοσοκομεία της Ελλάδος και από τα κέντρα υγείας περίπου στα 780 άτομα. Το συνέδριο πραγματοποιείται κάθε 3 χρόνια. Πραγματοποιήθηκε σε μια δύσκολη συγκυρία και για την πολιτική κατάσταση αλλά και για τη συνδικαλιστική στον χώρο της υγείας. Η διαφορά του με τα άλλα συνέδρια, τα οποία τα πιο πολλά τα έχω παρακολουθήσει σαν σύνδρος, ήταν ενώ έπρεπε να βγούμε και να πούμε τι κερδίσαμε και τι διεκδικήσαμε, βγήκαμε και απολογούμασταν για το τι μπορέσαμε να περισσώσουμε. Η πολιτική του Μνημονίου και της Τρόικας που εφαρμόστηκε το τελευταίο χρόνο στα νοσοκομεία ήταν καταστρεπτική. Πέρασε μία λέλαπα και με αφορμή το διάστημα αυτό του μηνός Φεβρουαρίου που είχαμε τη λέλαπα του ενιαίου μισθολογίου που για μας ήταν φτωχολόγιο, οι συνθήκες πλέον στα νοσοκομεία έχουν γίνει δυσβάσταχτες. Οι εργαζόμενοι δεν μπορούν να αντέξουν πλέον με αυτούς τους μισθούς. Είχαμε κάνει το λάθος και πιστέψαμε ότι το ενιαίο μισθολόγιο, επειδή εμείς ήμασταν οι πιο χαμηλόμισθοι στο δημόσιο τομέα, μας λέγανε ότι θα ανεβούμε μισθολογικά. Δυστυχώς η πράξη έδειξε το αντίθετο. Πέσαμε ακόμη πιο κάτω και ειδικά οι κατηγορίες ΔΕΕ και ΙΕ πιο κάτω από τα προσδεκόμενα. Πάρα πολλοί συνάδελφοι στον χώρο του νοσοκομείου είχαν κάνει το λάθος μέσα εισαγωγικά να πάρουν κάποιο δάνειο από τα ταμεία μας για να χτίσουν ένα σπίτι, να παντρέψουν μια κόρη, να σπουδάσουν τα παιδιά τους, και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα τώρα να βρεθούν να μην μπορούν να πάρουν μισθό, να βγουν και αρνητικές μισθοδοσίες ή οι μισθοί πλέον να κυμαίνονται γύρω στα 500 ευρώ και 450 το μήνα. Αν είναι δυνατόν με αυτές τις συνθήκες να μπορεί να δουλέψει και να εργαστεί και να επιβιώσει ένας εργαζόμενος στον χώρο της υγείας. Μέχρι τώρα λέγαμε ότι τα νοσοκομεία στηρίζονταν και στο φιλότιμο του προσωπικού. Σε λίγο θα εκλείψει και αυτό. Η κατάσταση πλέον έχει γίνει δραματική. Μπαίνει θέμα πλέον επιβίωσης των εργαζομένων. Γι' αυτό εμείς την Τρίτη θα πραγματοποιήσουμε έκτακτη γενική συνέλευση με προοπτική αγωνιστικές κινητοποιήσεις. Ήδη τα δεδουλευμένα μας, τα νυχτερινά και τα εξαιρέσιμα, έχει το προσωπικό να τα πληρωθεί 6 μήνες. Και αυτό έχει σαν συνέπεια, ήταν αποτέλεσμα των περικοπών που γίνανε πέρσι στους προϋπολογισμούς. Οι καινούργιοι προϋπολογισμοί για τα νοσοκομεία, για τα εξαιρέσιμα και τα νυχτερινά ακόμη δεν έχουν έρθει. Έχουμε μπει στο 12 και 2 μήνες είναι απλήρωτοι. Από το 11 είμαστε απλήρωτοι τον Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβρη. Δηλαδή 6 μήνες το προσωπικό δουλεύει απλήρωτο. Πλέον ο κόμπος έχει φτάσει στο χτένι. Εμείς πλέον θα βγούμε επιθετικά και αγωνιστικά να διεκδικήσουμε τα δεδουλευμένα μας. Είναι τόσο ευαίσθητος ο χώρος της υγείας που εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε απεργία και να πούμε κλείνουμε το νοσοκομείο. Αλλά υπάρχουν άλλοι τρόποι και άλλες μορφές πάλης που μπορούμε να τα διεκδικήσουμε. Και καλούμε πλέον τον κόσμο να καταλάβει το πρόβλημα που υπάρχει στα νοσοκομεία. Το φιλότιμο σιγά σιγά αρχίζει, δεν φτάνει, αρχίζει να εκλείπτει. Όταν μπαίνει θέμα πλέον επιβίωση, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Ούτε η διάθεση, ούτε και η όρεξη υπάρχει για εργασία πλέον στο χώρο μας. Παλιά υπήρχε εδώ ένα πανό έξω από το Δημαρχείο που έλεγε κάτω τα χέρια από το νοσοκομείο του Άργους. Καλό είναι να αναρτηθεί τώρα ένα άλλο πανό που να λέει κάτω τα χέρια από τους εργαζόμενους του νοσοκομείου.